Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, ένα vlog με ποδήλατα. Δηλαδή με τον Μιχάλη. Γεια Μιχάλη. Και εγώ είμαι ο Κωνσταντίνος, δεν ξέρω αν σας είπα το όνομα μου στο πρώτο βίντεο. Και θα θέλω να μου γράψετε σε εμάς για να πείτε μου εσείς. Το πείτε μου εσείς θα είναι, αν σας έλεγε η μαμά σας να κάνετε δουλειές του σπιτιού, να συγκερδείτε το δωμάτιο σας, δηλαδή ενώ έχετε να βγείτε με το αγόρι σας, με την κοπέλα σας και αργήσετε, τι θα κάνατε και τι θα της έλεγε και τι θα λέγατε στη μαμά σας? Θα λέγατε εντάξει ή όχι? Αυτό θα το γράψετε στο επόμενο βίντεο που θα κάνω στο πείτε μου εσείς. LOL! Και αντίστοιχα το είπαμε ξαδέρφος του Τούντζεϊ. Θα το ξαναλέω. Και τώρα πάμε με γύρους. Εδώ Μιχάλη δίπλα, το ποδήλατο. Και τώρα θα κατεβώ και εγώ από το κατήφορο, αν βρω τρόπο. Γιατί είναι λίγο δύσκολο. Για λεπτό θα χαλάσει λίγο η κάμερα. Τώρα είναι καλύτερη, νομίζω. Μιχάλη αριστερά πάμε. Και τώρα και εδώ είναι σπίτια και άλλα σπίτια. Ο ήχος δεν είναι πολύ καλός, δεν φταίμε και Μιχάλη δεν το κατάφερες. Αφού έλεγες καλά στο πε. Θέλει να κάνει τούτο που κάνουμε εγώ με τα νερά, να πάθει πάνω του, ενώ το κάνω εγώ. Για να βάλετε thumbs up και subscribe. Και να κάνετε, και ελπίζω να βάλετε subscribe ή αν δεν είσαστε και like, γιατί μας βοηθάει και θέλω να γίνω και λίγο διάσημος, όχι όπως το Τούντζεϊ ξαδελφό μου, λίγο πιο κάτω, όχι πολύ, ενώ να έχω κάπου στα 50 like και παραπάνω, σας παρακαλώ. Και ο Μιχάλης θέλει να σας πει κάτι. Ένα πράγμα, μην μας κορυδεύετε. Είμαστε καινούρια. Και να κάνετε ένα που είπες, subscribe. Να μου είπες. Μην μας κορυδεύετε και... Όχι πριν, το subscribe. Και να κάνετε thumbs up. Εντάξει. Αν θέλετε να παίξω κανένα παιχνίδι ή κάτι, πέτε μας στο επόμενο βίντεο. Και δεν ξέρω τι θα γίνει. Και θα τελειώσει το βίντεο εδώ. Δεν ξέρω, απλά αυτό είναι το πρώτο μου vlog. Και ελπίζω να σας άρεσε. Μιχάλη, έλα. Μιχάλη, έλα πίσω. Έλα Μιχάλη, δάμε. Έλα, έλα. Έλα Μιχάλη. Σας αποχαιρετούμε και bye. Βάρτε like, σας παρακαλούμε.